το όραμά μας για τη σωτήρα του σήμερα και του αύριο. Ευχαριστώ το Δημοκρατικό Συναγερμό για την εμπιστοσύνη που δείχνει στο πρόσωπό μου. Η απόφασή του να στηρίξει την ανεξάρτητη υποψηφιότητά μου για τον νεοσύστατο Δήμο Σωτήρας αποτελεί για μένα ιδιαίτερη τιμή. Καλωσορίζω τους φίλους υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους από όλα τα κόμματα, μαζί με τους οποίους θα δώσουμε τον αγώνα για αλλαγή και αναβάθμιση του Δήμου μας. Φίλες και φίλοι, λίγες μόνο μέρες χωρίζουν από την εκλογική διαδικασία της 18ης Δεκεμβρίου. Για τη Σωτήρα οι εκλογές αυτές μπορούν, χωρίς υπερβολή, να χαρακτηριστούν ιστορικές. Γιατί με την απόφασή μας, η οποία προήλθε από εισήγηση δική μας, για αναβάθμιση της κοινότητάς μας σε Δήμο, κάναμε ένα σημαντικό βήμα προς την κατεύθυνση του εξυγχρονισμού της τοπικής μας κοινωνίας. Η επιτυχία του εξυγχρονισμού αυτού θα εξαρτηθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό από τις γερές βάσεις που εμείς θα θέσουμε από την πρώτη κιόλας μέρα. Σε αυτή την προσπάθεια έχουν θέση και ρόλο όλα τα οργανωμένα σύνολα και όλοι οι δημότες της Σωτήρας, ανεξαρτήτως κομματικής προέλευσης.